Οκ. Γεια σου YouTube, γεια σε όλους. Λοιπόν, φτάσαμε λοιπόν στις 11 εβδομάδες πριν τον αγώνα μου, τον πρώτο μου αγώνα, τον οποίο θα τον κάνω στην Πολωνία. Είναι στην Πολωνία, στη Βαρσοβία. Τώρα σήμερα θα σας δείξω μια προπόνηση ποδιών. Όπως είπα, έχω ξεκινήσει ένα push-pull legs τώρα, το οποίο είναι 2 μέρες προπόνηση, μία μέρα ξεκούραση και το πάω έτσι συνεχόμενα. Δηλαδή κάνω και Κυριακές πλέον. Αυτό το legs είναι το legs 2, δηλαδή όπως είπα, δεν θυμάμαι αν το έχω πει αυτό, αλλά τα έχω χωρίσει σε τετρακέφαλα και δικέφαλα και μου βγαίνει πολύ πιο ξεκούραστα έτσι η προπόνηση. Δεν κάνω πολλά set. Αν με παρακολουθείτε και στο Instagram, γενικά τα πόδια μου παίρνουν αρκετά εύκολα, όπως και άλλα σημεία, οπότε δεν έχω πολύ όγκο προπόνησης, ούτε ένταση έχω υψηλά πλέον, δηλαδή είναι το πολύ close to failure, ίσα είναι πάνω προπόνηση για μένα αυτό πλέον. Αν θέλετε, αν είσαι κάποιος που θες να μεγαλώσεις τα πόδια σου, κάποια πράγματα μπορείς να τα κάνεις από αυτά που μπορείς να δεις από μένα, αλλά ίσως με περισσότερο όγκο προπόνησης και μεγαλύτερη ένταση σίγουρα. Πρώτα μεγαλύτερη ένταση και μετά ένα αντίστοιχο όγκο προπόνησης. Βέβαια αυτό στον καθένα διαφέρει και παίζουν πολλά ρόλο, οπότε πρέπει ο καθένας να το βρει αυτό, και το αναφέρω γιατί οι περισσότεροι με ρωτάνε πόσο όγκο προπόνησης, τι ένταση χρησιμοποιείς, τι αυτό, τι εκείνο. Ναι, θα σας δείξω λίγο τώρα την προπόνηση. Ελπίζω να σας αρέσει. Δεν κάνω κάτι τρελό, 4 ασκήσεις είναι. Ξεκινάω με leg curl, όπου κάνω κάποια warm-up sets, ζεστάματα δηλαδή, ίσα απλά να νιώσω στο καθιστό leg curl, έτσι, ίσα απλά να νιώσω το δικέφαλό μου να αρχίσει να ενεργοποιείται και να μαζεύει αίμα, να μπορέσω να μπω κανονικά στα εργάσιμα set. Έχει πολύ σημασία από το ζέσταμα ήδη να έχεις φτιάξει λίγο τη θέση σου για να μπορείς να μπεις 100%. Γενικά, επειδή είναι μηχάνημα, αυτό ισχύει για όλα τα μηχανήματα, δεν σημαίνει ότι είσαι πάντα σταθερός και πρέπει να το προσαρμόσεις πάνω σου. Οπότε είναι πολύ βασικό αυτό για αρχή. Γενικά είναι άσκηση που δεν θέλει κιλά. Έχω δει πολλούς που βάζουν πολλά κιλά. Είναι και γενετικό αυτό με τη δύναμη, ok. Το θέμα είναι να έχεις δύναμη και για τις υπόλοιπες ασκήσεις, όπως π.χ. προχωράω μετά στην άσκηση RDL, ρουμάνικα deadlift δηλαδή, τα οποία θα κάνω με βαράκια. Αυτή είναι άσκηση που ok, θέλει κιλά, αλλά και πάλι κάνω build-up εκεί, δηλαδή σιγά σιγά πάω από το πρώτο set ως το τελευταίο με τα πιο βαριά που θεωρώ στη φάση που είμαι. Ξεκινάω με ένα ζέσταμα, επειδή είναι και πιο έτσι βασική άσκηση. Απλά θεωρώ σημαντικό είναι σημαντικό μάλλον να έχεις και κάμψεις και μια άσκηση όπως τα deadlift που διατείνει πολύ περισσότερο πίσω και ακόμα και την πλάτη, χαμηλά την πλάτη των τραχαίων, και γλουτούς και όλη την πίσω όψη τέλος πάντων. Ναι, και εδώ close to failure, από 3 set κάνω στην κάθε άσκηση. Μετά μπαίνω σε απαγωγούς, ως τελευταία άσκηση τη μέρα, πρώτη τελευταία μάλλον, γιατί η επόμενη είναι γάμπες, ok. Εκεί 3 set, των 15, κοιτάω πάλι να είναι close to failure. Δεν με νοιάζει κάτι να κάνω wow ή κάτι πολύ, πώς θα το πω, τεχνικές έντασης όπως drop set
ή οτιδήποτε, ειδικά στα πόδια. Εγώ προσωπικά, όπως είπα, μια μέθοδο που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος είναι αυτό. Να εντάξει, ας πούμε, drop set. Αν έχεις δηλαδή αδύναμα δικέφαλος μοιραίος, που είναι πολύ συχνό γενικά και εγώ είχα και έχω κάνει στο παρελθόν drop set και super set και δίσε, μπορεί να μπει, όπως και rest pose, είναι αρκετά που μπορείς να κάνεις. Αυτό μετά δεν τράβηξα τις γάμπες γιατί εντάξει δεν το θεώρησα και τόσο σημαντικό, αλλά θα το κάνω γιατί έχω δει πολλούς που βάζουν κιλά και κάνουν γάμπες. Δεν έχει σημασία είτε στο καθιστό μηχάνημα, είτε στο όρθιο, είτε σε πρέσα και δεν δίνουν τόση έμφαση στο εύρος της κίνησης. Δεν είναι τόσο τα κιλά και αυτό ισχύει για τις περισσότερες, για όλες τις ασκήσεις, δεν είναι τόσο τα κιλά. Κάνουμε bodybuilding, εδώ μιλάμε για bodybuilding. Είναι η κίνηση πρώτα που κάνεις, πώς την κάνεις, πού στοχεύεις, σε τι περίοδο βρίσκεσαι, είσαι σε θερμιδικό έλλειμμα, είσαι σε θερμιδικό πλεόνασμα, ξεκουράζεις σωστά. Όλα αυτά παίζουν, εντάξει, συνέχεια πολύ βασικό ρόλο. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη εβδομάδα ένιωσα αρκετή κούραση, δεν κοιμήθηκα καλά, το βράδυ από τη δουλειά δουλεύω σε γυμναστήριο. Το ωράριό μου είναι βραδινό για το λόγο του ότι με βολεύει να κάνω πριν προπόνηση για να είμαι ξεκούραστος. Που έχω φάει, έχω κοιμηθεί καλά, γενικά δεν είμαι τύπος θα ξυπνήσει 7 το πρωί και θα... Αναλόγως και το πρόγραμμά μου. Τώρα με έχει βολέψει έτσι, αφού μπόρεσα να το κάνω έτσι. Το κάνω έτσι, πάω από πριν για προπόνηση, ξεκινάω δουλειά στις 4, σχολάω στις 12 και κάνω και αερόβιο 45 λεπτά, τώρα έχουμε βάλει με τον Χρήστο, και το κάνω σπασμένο. Μέχρι τώρα δηλαδή με έχει βοηθήσει πολύ περισσότερο. 45 λεπτά δεν είναι καθόλου εύκολο, για όσους έχουν κάνει προετοιμασία γνωρίζουν. Από 30 λεπτά και πάνω αρχίζει και είναι βασανιστήριο. Οπότε το σπάω και κάνω 20 λεπτά μετά την προπόνηση. Όπως και στις μέρες ξεκούρασης το κάνω σπασμένο επίσης. Και μετά το βράδυ, μόλις σχολάω, γυρνάω σπίτι και κάνω έξω, όπως έδειξα και σε άλλο βίντεο. Βγαίνω το βράδυ και κάνω περπάτημα στον δρόμο. Έντονο, όχι steps. Κοιτάω να είναι 120 με 130 παλμοί, αυτό όσον αφορά το κάρντιο. Μου είχε βγει κούραση, τέλος πάντων δεν το είχα χάσει λίγο το ρυθμό μου όσον αφορά το τι ώρα πρέπει να κοιμηθώ ακριβώς, γιατί είχα και τα γεύματα, γυρνάω, είμαι μόνος μου σπίτι, πρέπει να πλύνω, πρέπει να κάνω ένα μπάνιο και φεύγει η ώρα έτσι, αλλά έχει περάσει και ο καιρός έτσι, το οποίο είναι πολύ καλό και δεν έχω καταλάβει για πότε έφτασα μέχρι εδώ, γιατί ξεκίνησα από 18 εβδομάδες πριν τον αγώνα και τώρα είμαι στις 11. Anyway, αυτό ήταν ένα μικρό update για να πω λίγο πολύ πώς πάει η προετοιμασία μέχρι εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε και η προπόνηση. Προσπαθώ κάθε εβδομάδα να δείχνω από κάτι που κάνω μέσα στην προετοιμασία μου, πώς είμαι. Θα δείξω και ένα full day of fitting. Τώρα είναι λίγο ακόμα normal σχετικά οι θερμίδες που καταναλώνω. Θα δείξω πιο μετά που θα είναι λίγο πιο ακραίο, ίσως και ένα refeed, ένα γέμισμα δηλαδή, που έχουμε στόχο να κάνουμε με τον Χρήστο σαν τεστ πριν τον αγώνα. Πάντα το κάναμε και στις προηγούμενες προετοιμασίες, για να δούμε πώς γεμίζω και πότε δείχνω καλύτερα. Δείχνω καλύτερα την επόμενη μέρα.
δείχνω καλύτερα τη μεθεπόμενη μέρα. Συνήθως εγώ, από ό,τι είχαμε δει και το 21 στη Ρουμανία και το 23 πέρυσι στην Νορβηγία, γεμίζω καλύτερα, φαίνομαι καλύτερα μάλλον τη μεθεπόμενη μέρα. Anyway, θα το δούμε αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ευχαριστώ για όσους παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Καλή συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο.